Μένουμε στην Τουρκία. Εκτός από τους διασώστες της ΕΜΑΚ και του ΕΚΑΒ, στην Τουρκία επιχειρούν και δεκάδες Έλληνες εθελοντές. Ο εθελοντής διασώστης Μάκης Τσαμαλής επιχειρεί τα ξημερώματα στην Αντιγιαμάν μαζί με Αμερικανούς και Τούρκους εθελοντές μετά από σήμα για επιζώντες. Αναζητούν στα ερείπια σημεία ζωής. Είναι εικόνες από νυχτερινές έρευνες της ελληνικής ομάδας διάσωσης στην Τουρκία, όπου οι πιθανότητες για επιζώντες ελαχιστοποιούνται, μα οι Έλληνες εθελοντές συνεχίζουν και ετοιμάζονται αν τους ζητηθεί να στείλουν και νέες ομάδες διασωστών. Αν ζητηθεί, ναι, αλλά το βλέπω δύσκολο. Την ΑΕΤ υπήρχε απεγκλωβισμός ανθρώπου τη 12η μέρα. Είναι η γυναίκα μου κάτω. Επιχειρεί, είναι στην ομάδα. Δεν μπορώ να της μιλήσω από την Πέμπτη που έχει πάει κάτω. Η ελληνική ομάδα διάσωσης επιχειρεί μέχρι αυτή τη στιγμή στην Αντιγιαμάν, 5 ώρες απόσταση από τα Άδανα. Αυτό εκεί.